Ρήγας Βελεστινλής είναι η μεγάλη προσωπικότητα που συνέλαβε το σχέδιο που θα οδηγούσε στην Παλιγγεννησία. Η δολοφονία του ανέστηλε προσωρινά την προετοιμασία. Το δύσκολο έργο ανέλαβε να συνεχίσει το 1814 στην Οδυσσό η Φιλική Εταιρεία. Πριν από 190 και πλέον χρόνια, σε ένα μικρό και σκοτεινό δωμάτιο στη φιλόξενη Οδυσσό, 3 χέρια απλώθηκαν αργά, τελετουργικά και ακούμπησαν με ευλάβεια στο Ευαγγέλιο. Τα πρόσωπα μόλις που διακρίνονταν στο ημίφος των κεριών. Ήταν ο Νικόλαος Κουφάς, ο Αθανάσιος Τσακάλοφ και ο Εμμανουήλ Ξάνθος. Πρώτα ο ένας και μετά όλοι μαζί επαναλαμβάνουν τα λόγια του ιδρυτικού όρκου της συνωμοτικής οργάνωσης που πήραν την πρωτοβουλία να δημιουργήσουν, της Φιλικής Εταιρείας. Ορκίζομαι ενώπιον του αληθινού Θεού οικειοθελώς ότι θέλω είμαι επί ζωής πιστός εις την εταιρεία κατά πάντα. Τέλος πάντων, ορκίζομαι εις σε, ο Ιερά Πατρίς. Ορκίζομαι εις τας πολυχρονίους βασάνους σου. Ορκίζομαι εις τα πικρά δάκρυα, τα οποία τόσους αιώνας έχησαν και χύνουν τα ταλέπορα τέκνα σου. Εις το εξής, σύ θέλεις είσαι η αιτία και ο σκοπός των διαλογισμών μου. Το όνομά σου, οδηγός των πράξεών μου, η ανταμοιβή των κόπων μου. Ο όρκος αυτός επαναλήφθηκε πολλές φορές μέχρι το Άγιο 21. Μάλιστα η ορκομοσία των πρώτων φιλικών στην Οδυσσό γινόταν στην Ελληνική Εκκλησία της Αγίας Τριάδας που λειτουργεί ακόμη και σήμερα. Από τον Σεπτέμβριο του 1814 η Φιλική Εταιρεία, δημιούργημα των φιλογενών Τσακάλοφ, Ξάνθου και Σκουφά, έχει αναλάβει την προετοιμασία του ξεσηκωμού. Οι ιδρυτές της επέλεξαν την Οδυσσό ως βάση της εταιρείας γιατί σε αυτήν υπήρχε ακμάζον από το εμπόριο ελληνικό στοιχείο, ήταν ασφαλής πόλη για τους ομογενείς, μια και ανήκε στη Ρωσική Αυτοκρατορία και τέλος γιατί βρισκόταν κοντά στον ευρύτερο ελληνικό χώρο. Οι 3 φίλοι δημιούργησαν 5 βαθμούς μελών και αργότερα πρόσθεσαν και 2 στρατιωτικούς βαθμούς. Δημιούργησαν για λόγους ασφαλείας ένα κρυπτογραφικό σύστημα αναγνώρισης και ονόμασαν αρχήν την ανώτατη αλλά ανύπαρκτη ακόμη εξουσία του απελευθερωτικού κινήματος. Γύρω από την αρχή, σκόπιμα είχαν δημιουργήσει μια ατμόσφαιρα μυστηρίου και άφηναν να πλανάται η εντύπωση πως ίσως ήταν ο Τσάρος. Η εταιρεία σύντομα απέκτησε χιλιάδες μέλη, αποστόλους της ιδέας της Επανάστασης. Τον Φεβρουάριο του 1820 προτάθηκε στον ίδιο τον Καποδίστρια, Υπουργό Εξωτερικών της Ρωσίας, να αναλάβει την αρχηγία της εταιρείας, αλλά αυτός αρνήθηκε γιατί δεν πίστευε πως ο καιρός ήταν κατάλληλος για επαναστάσεις. Αντίθετα, ο πρίγκιπας Αλέξανδρος Υψηλάντης, υπασπιστής του Τσάρου Αλεξάνδρου του Πρώτου, ενθουσιώδης πατριώτης και ρομαντικός, γιος του ηγεμόνα της Βλαχίας και της Μολδαβίας, δέχθηκε. Λίγο μετά, ο Αλέξανδρος Υψηλάντης, επικεφαλής πλέον της εταιρείας, επισπεύδει την εφαρμογή του επαναστατικού σχεδίου, το οποίο προέβλεπε τη δημιουργία στη Βαλκανική πολλών επαναστατικών εστιών. Το σχέδιο του Υψηλάντη είχε κυρίως χαρακτήρα αντιπερισπασμού, ώστε η επανάσταση στη Νότια Ελλάδα και ιδιαίτερα στην Πελοπόννησο να εξελιχθεί χωρίς την πίεση ισχυρών τουρκικών στρατευμάτων.